τελευταία μας απονομή, που είναι στην κατηγορία διαχείριση αλλαγών και καινοτομίας. Σε αυτή την κατηγορία αναγνωρίζεται η ύπαρξη επιτυχημένων πρακτικών καινοτομίας και διαχείρισης αλλαγών που υποστηρίζουν την πρωτοτυπία και τη δημιουργικότητα, επιδρώντας καθοριστικά στην επιχειρησιακή μετάβαση. Θα καλέσω κοντά μας την κυρία Γιάννα Μίχου, Διευθύντρια Προσωπικού, να κλείσει την απονομή τη σημερινή. Το χρυσό βραβείο απονέμεται στην αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία εθελοντισμού, μη κυβερνητική οργάνωση Κιβωτός του Κόσμου. Προσκαλώ τον κύριο Δημήτρη Σταυρόπουλο, επικεφαλής ανθρώπινου δυναμικού HR Director της οργάνωσης, την κυρία Μαρία Χατζηνικολάκη, εκτελεστική γενική διευθύντρια, και τον κύριο Ιωάννη Παπαδάτο, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, για την παραλαβή του βραβείου. Ονομάζομαι Παπαδάτος Ιωάννης, είμαι παιδίατρος, διευθυντής μονάδας εντατικής θεραπείας στο νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού επί 35 χρόνια και τον Νοέμβριο του 2023 διοριστήκαμε από την κυβέρνηση σαν προσωρινή διοίκηση στην Κιβωτό του Κόσμου. Βρήκαμε πάρα πολύ δύσκολη δουλειά μπροστά μας και με τη βοήθεια της κυρίας Χατζηνικολάκη, της Γενικής Διευθύντριας και των συνεργατών όλων, βάλαμε σε μία τάξη την Κιβωτό του Κόσμου, που λειτουργεί τώρα σε πάρα πολύ καλό και ικανοποιητικό βαθμό. Ευχαριστούμε τη Skywalker πάρα πολύ και θα συνεχίσουμε. Προσωρινή διοίκηση είμαστε. Θέλουμε κάποια στιγμή να παραδώσουμε, γιατί όλοι έχουμε τις δουλειές μας. Μην νομίζετε, εμείς δεν μιλάμε το τι είδαμε στην Κιβωτό του Κόσμου. Αυτό. Ευχαριστώ την κυρία Χατζηνικολάκη. Σας ευχαριστούμε θερμά και εκ μέρους του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού, πλαισιώνοντας το έργο της Μαρίας Χατζηνικολάκη, της Γενικής Διευθύντριας, που ηγείται όλης της ομάδας και όλων ημών, ώστε να μπορούμε να κάνουμε αυτό το έργο. Εγώ προσωπικά, πέρα από τις πλέον εξελιγμένες παιδαγωγικές μεθόδους, με σύγχρονους επιστήμονες, με τους οποίους τελεχώνουμε την Κιβωτό του Κόσμου ανά την Ελλάδα, σε όλες μας τις δομές, σε όλα μας τα σπίτια, με την υποστήριξη τη μεγάλη του συναδέλφου μου, του δικού μου έτερον στο δικό μου ανθρώπινο δυναμικού τμήμα, τον Γιάννη τον Διονυσόπουλο, που ήταν στην Κιβωτό και είναι ακόμα μαζί στην Κιβωτό, προσπαθώντας μαζί με την κοινωνική υπηρεσία, την ΕΚΑΒΗ τη Βαλερά, από το τμήμα επικοινωνίας και fundraising, και συναδέλφους όπως η Μέρη Σαματζή από το λογιστήριο, να κάνουμε τη διαφορά. Μέρη, παρακαλώ. Μαρία, παρακαλώ. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Skywalker για αυτή την τιμητική διάκριση. Εγώ δεν θέλω να κουράσω. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλη την ομάδα της Κιβωτού, όλους τους συναδέλφους, τον Δημήτριο Σταυρόπουλο, τον Γιάννη Διονυσόπουλο, την ΕΚΑΒΗ τη Βαλερά, τον Γιάννη τον Μανταλιωτάκη που δεν είναι σήμερα εδώ, τη Μέρη Σαματζή και όλους τους συναδέλφους. Τρέχουμε μαραθώνιο με ταχύτητα sprint. Αυτό το βραβείο είναι μια πολύ μεγάλη επιβράβευση για μας και είναι και ένα μικρό δείγμα της δουλειάς που έχουμε κάνει στην Κιβωτό. Και ελπίζουμε η δουλειά να φανεί και στο μέλλον και κυρίως για τα παιδιά. Ευχαριστούμε θερμά, εξηγαίνουμε, εξυγχρονίζουμε, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Χρειαζόμαστε τη στήριξη όλων, εταιριών, ιδιωτών και είμαστε εδώ για να μάθετε και περισσότερα για μας. Ευχαριστούμε. Να παρακολουθήσουμε και το ενημερωτικό βίντεο και να μην φύγει η Γόρφο.